Καλώς ήρθες στο Auric Protocol. Ήξερες μήπως ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει ένα συγκεκριμένο βιολογικό παράθυρο 30 δευτερολέπτων, όπου οι άμυνες του πέφτουν τελείως. Αν ξέρεις που να κοιτάξεις, μπορείς να ξεκλειδώσεις την εμπιστοσύνη οποιουδήποτε άμεσα. Ξέχνα όσα ήξερες για τη γλώσσα του σώματος και δες τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Όσο περίεργο ίσως και να σου φαίνεται, η εμπιστοσύνη δεν είναι συναίσθημα. Είναι ένας βιολογικός υπολογισμός για συναισθηματική ασφάλεια. Αν περιμένεις από τους ανθρώπους να σε γνωρίσουν καλύτερα για να σε εμπιστευτούν, έχεις ήδη χάσει το πλεονέκτημα της επιρροής. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η εμπιστοσύνη είναι νόμισμα αργής απόδοσης, κάτι που κερδίζεται μετά από χρόνια συνεπούς συμπεριφοράς και κοινής ιστορίας. Στον κόσμο των πολλών, εκεί όπου ο χρόνος σπαταλιέται άσκοπα και το ρίσκο προκαλεί τρόμο, αυτό ισχύει. Αλλά για έναν κοινωνικό αρχιτέκτονα το να περιμένει χρόνια για να αποκτήσει πρόσβαση δεν είναι αρετή, είναι στρατηγική αποτυχία. Απαιτούμε την είσοδο τώρα, απαιτούμε το ναι τώρα. Υπάρχει τρόπος για να χακάρεις την εμπιστοσύνη τους σε δευτερόλεπτα, όχι σε μήνες. Δώσε βάση. Το πρώτο βήμα: ξέφυγε από την παγίδα της συμπάθειας άμεσα. Το να είσαι συμπαθής είναι μια χαμηλού επίπεδου στρατηγική. Και ένα Golden Retriever είναι πολύ συμπαθές, αλλά ποτέ δεν του εμπιστευόμαστε τα κλειδιά του βασιλείου. Δεν επιδιώκουμε να είμαστε συμπαθείς. Θέλουμε να μας θεωρήσουν οι άλλοι ως ένα υψηλής αξίας και ασφαλές καταφύγιο για τις φιλοδοξίες, τις ανησυχίες τους και τα μυστικά τους. Επειδή τελικά η εμπιστοσύνη είναι ένας βιολογικός υπολογισμός που συμβαίνει στο μυαλό και στο υποσυνείδητό τους. Και όπως κάθε υπολογισμός, μπορεί και αυτός να επηρεαστεί με απόλυτη χειρουργική ακρίβεια. Το παράδοξο της τελειότητας. Ένα από τα μεγαλύτερα εμπόδια για να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη τους άμεσα είναι η εικόνα της τελειότητας. Όταν εισέρχεσαι σε ένα απαιτητικό περιβάλλον με τέλεια στάση σώματος, ένα τέλειο κοστούμι και ένα τέλεια επιμελημένο σενάριο, ενεργοποιείς άθελά σου έναν μηχανισμό άμυνας μέσα τους. Το σαυροειδές και πρωτόγονο τμήμα του εγκεφάλου τους που λέγεται αμυγδαλή σκανάρει την τελειότητά σου και τη μεταφράζει σε μία και μόνη λέξη: απειλή. Η τελειότητα σηματοδοτεί ότι πιθανόν κάτι κρύβεις. Υποδηλώνει ότι είσαι ένα κοινωνικό αρπακτικό που έχει γυαλίσει το εξωτερικό του και βγήκε για να κυνηγήσει. Αν δείχνεις να μην έχεις κανένα ελάττωμα, τότε σε όλη την διάρκεια της συνάντησης το υποσυνείδητο του άλλου θα προσπαθεί να αποκωδικοποιήσει την παγίδα. Και όπου υπάρχει καχυποψία, ξέχνα την εμπιστοσύνη. Εδώ ακριβώς χρειάζεται να δημιουργήσουμε ένα δομικό κενό. Ο τρόπος: ενεργοποιούμε τον πρώτο πυλώνα του πρωτοκόλου, την στρατηγική και υπολογισμένη τροτότητα. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει υπερβολική έκθεση, σε καμία περίπτωση. Δεν σου προτείνω να καθίσεις απέναντι από έναν υποψήφιο επενδυτή, για παράδειγμα, και ξαφνικά να αρχίσεις να εξομολογείσαι τα παιδικά σου τραύματα. Αυτό δείχνει μόνο αστάθεια και χαμηλό στάτους. Αντίθετα, η όποια διαρροή πρέπει να είναι απόλυτα ελεγχόμενη. Είναι η τεχνική που στην ψυχολογία την ονομάζουμε ως φαινόμενο Pratfall. Την πετυχαίνεις όταν σκόπιμα και προμελετημένα αποκαλύπτεις ένα μικρό ελάττωμα που σε κάνει πιο συμπαθή και προσιτό στα μάτια τους, αλλά χωρίς φυσικά να μειώνει την επαγγελματική σου αξία. Και μην ξεχνάς, αν θέλεις να μάθεις πώς να ελέγχεις απόλυτα την εικόνα σου και κυρίως πώς να παρακάμπτεις τις άμυνες των άλλων, κάνε εγγραφή τώρα στο κανάλι για να είσαι σίγουρος ότι θα βλέπεις πρώτος όλες τις στρατηγικές αναλύσεις της ομάδας μας. Οι μηχανισμοί της ελεγχόμενης διαρροής. Σκέψου έναν ουρανοξύστη, είναι ένα θαύμα της μηχανικής. Τεράστιος, επιβλητικός και ψυχρός. Όμως ο κάθε ουρανοξύστης διαθέτει αρμούς διαστολής. Είναι αυτά τα μικρά κενά στο χάλιβα και το σκυρόδεμα που επιτρέπουν στο κτίριο να ταλαντεύεται με τον άνεμο. Χωρίς αυτά τα κενά, στην πρώτη ένδειξη πίεσης η δομή θα έσπαγε και θα κατέρεε. Ακριβώς αυτούς τους αρμούς διαστολής χρειάζεται και η κοινωνική σου ταυτότητα. Όταν συναντάς κάποιον υψηλής αξίας, πρέπει να βρεις μια στιγμή για να παραδεχτείς ένα μικρό τακτικό λάθος που έκανες πρόσφατα
Ίσως αναφέρεις το κλασικό παράδειγμα με την αιμονή στην τελειότητα. Αν δεν ευθυγραμμίσω τέλεια τα αρχεία, νιώθω μια μικρή νευρικότητα. Ή ίσως χρησιμοποιήσεις κάτι ακόμη πιο κλασικό και ανώδυνο. Μέχρι να πιω τον πρώτο καφέ, δεν λειτουργώ καλά. Γιατί όμως λειτουργεί όλο αυτό? Είναι προφανές. Επειδή όταν διαρρεύσεις μια μικρή ατέλεια δίνεις σήμα στο άλλο πρόσωπο ότι μπορεί και αυτό να σταματήσει να κρύβει τις δικές του. Του έχεις παραδώσει ένα μικρό, αυλαβές κομμάτι αδυναμίας σου που σε έκανε πιο ανθρώπινο στα μάτια του. Χωρίς να το καταλαβαίνουν αισθάνονται «μου έδειξε τα χαρτιά του, άρα είναι πλέον ασφαλές να δείξω και εγώ τα δικά μου». Μόλις κατάφερες να αλλάξεις τη δυναμική, έχεις περάσει από την σχέση θηρευτή θυράματος σε μια συμμαχία μεταξύ ίσων σε λιγότερο από 60 δευτερόλεπτα. Για να εξουδετερώσεις κάθε απόπειρα χειραγώγησης, κατέβασε τώρα δωρεάν το εγχειρίδιο κοινωνικής άμυνας από τον σύνδεσμο στην περιγραφή. Αν είσαι έτοιμος να περάσεις από την άμυνα στην επίθεση, στην ίδια σελίδα θα βρεις το πρωτόκολλο της κοινωνικής κυριαρχίας. Εκεί ξεκλειδώνεις τις πραγματικά προχωρημένες τεχνικές ψυχολογικού ελέγχου, που είναι υπερβολικά σκοτεινές για να ανέβουν στο YouTube. Ο καθρέφτης της ενσυναίσθησης. Ο δεύτερος πυλώνας είναι ο καθρέφτης της ενσυναίσθησης. Στην ιεραρχία των ανθρώπινων αναγκών, η επιθυμία να έχεις δίκιο είναι δεύτερη μόνο μετά από την επιθυμία να γίνεις κατανοητός. Οι περισσότεροι άνθρωποι ακούν μόνο και μόνο για να περιμένουν τη σειρά τους να μιλήσουν. Περιμένουν απλά για να ξεπεράσουν τη δική σου ιστορία ή για να προσφέρουν μια λύση που να αποδεικνύει πόσο έξυπνοι είναι. Ο αρχιτέκτον της κοινωνικής μηχανικής κάνει ακριβώς το αντίθετο. Ακούμε προσεκτικά για να εντοπίσουμε το συναισθηματικό υπόβαθρο. Αν ο συνομιλητής, για παράδειγμα, σου πει «ήταν ένας χαοτικός μήνας με τη συγχώνευση, τα logistics είναι εφιάλτης», ένας ερασιτέχνης θα απαντούσε «το ξέρω, έχω περάσει κι εγώ από 3 συγχωνεύσεις». Δίνοντας αυτή την απάντηση μόλις ανταγωνίστηκες μαζί του, το έκανες όλο να αφορά εσένα, σκότωσες την οικειότητα. Χρησιμοποίησε τον καθρέφτη. Απάντησε με το εξής: «Φαίνεται ότι κουβαλάς το βάρος 2 ολόκληρων τμήματων πάνω σου αυτή τη στιγμή. Αυτές οι ικανότητες σπάνια αναγνωρίζονται όπως τους αξίζει». Παρατήρησε τι συνέβη. Δεν μίλησες για τον εαυτό σου. Δεν πρόσφερες λύση. Επικύρωσες το στάτους τους και τον αγώνα τους. Όταν οι άνθρωποι νιώθουν πραγματικά ότι τους καταλαβαίνουν, όχι απλώς ότι τους ακούν, αλλά ότι τους καταλαβαίνουν, ο εγκέφαλος απελευθερώνει ένα κοκτέιλ οκιτοκίνης και ντοπαμίνης. Εκείνη τη στιγμή κυριολεκτικά χακάρει στην ευρωχημία τους, έτσι ώστε να συνδέουν την παρουσία σου με την ψυχολογική ασφάλεια. Η σταθερή βάση. Η εμπιστοσύνη χτίζεται επίσης μέσα από την συνέπεια. Στα πρώτα στάδια μιας αλληλεπίδρασης πρέπει να θέτεις μικροπροσδοκίες και να τις εκπληρώνεις αμέσως. Έτσι δημιουργείς μια βάση ασφάλειας και σταθερότητας. Κατά τη διάρκεια της συζήτησης, δώσε μια μικρή υπόσχεση. Πες, για παράδειγμα, θα σου στείλω μια συγκεκριμένη αναφορά με όσα συζητήσαμε μέχρι τις 4 σήμερα. Στη συνέχεια, τη στέλνεις στις 4 παρά 5. Αυτό φαίνεται ασήμαντο στους ανίδεους. Δεν είναι. Το υποσυνείδητο είναι μια μηχανή συγκέντρωσης δεδομένων. Αν μπορούν να σε εμπιστευτούν για να στείλεις ένα PDF στην ώρα σου, ο εγκέφαλος τους υποθέτει ότι πιθανόν μπορείς να γίνεις έμπιστος και για μεγαλύτερες προκλήσεις. Όταν είσαι συνεπής στα μικρά πράγματα, θεωρείσαι σταθερά σε έναν κόσμο γεμάτο από μεταβλητές. Δεν είσαι ξένος πλέον. Είσαι ένα αξιόπιστο σύστημα. Η βαθύτερη αλήθεια. Υπάρχει μια τελική βαθύτερη αλήθεια στο πρωτόκολλο για την άμεση εμπιστοσύνη. Εγκαθιδρύοντας την εμπιστοσύνη γρήγορα, δεν κερδίζεις απλώς έναν σύμμαχο, αλλά πετυχαίνεις κάτι εξαιρετικά πιο σημαντικό. Ανοίγεις μια κερκόπορτα στη διαδικασία λήψης των αποφάσεών του. Όταν κάποιος σε εμπιστεύεται, χαμηλώνει τα τείχη της λογικής του και ρίχνει τις άμυνες του. Σταματά να ελέγχει τις προτάσεις σου. Αρχίζει να βλέπει τους δικούς σου στόχους ως δικούς του.
Αυτό ακριβώς είναι το σημείο που το Theoric Protocol μετατρέπεται από απλή θεωρία σε βαριά βιομηχανική μηχανή. Η επιλογή είναι δική σου. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτή την εμπιστοσύνη για να χτίσεις μια αμοιβαία επωφελή σχέση ή μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις για να τους εκμεταλλευτείς. Ωστόσο, να θυμάσαι το εξής. Μια καμένη γέφυρα σε ένα δίκτυο υψηλού στάτους είναι ένα μόνιμο μαύρο σημάδι στο αρχιτεκτονικό σου ιστορικό. Ο στόχος δεν είναι μια μεμονωμένη νίκη, είναι να χτίσεις ένα πλέγμα επιρροής. Κάθε άνθρωπος που σε εμπιστεύεται γίνεται ένας κόμβος στο δίκτυό σου, ένας τερματικός σταθμός στον οποίο μπορείς να έχεις πρόσβαση όποτε το απαιτεί η στρατηγική σου. Τα βήματα του πρωτόκολλου είναι απλά. Στην αρχή, διαρρέεις ένα μικρό ελάττωμα για να διαλύσεις την απειλή που αισθάνονται. Έπειτα χρησιμοποιείς τον καθρέφτη έτσι ώστε να χτίσεις τον δεσμό που χρειάζεται. Και τέλος, εκπληρώνεις μια μικρό προσδοκία που όμως αποδεικνύει την αποτελεσματικότητά σου. Εγκατάστησε αυτούς τους 3 αρμούς διαστολής στην επόμενη αλληλεπίδρασή σου. Παρακολούθησε πως η αντίδραση και το αίσθημα της απειλής τους άλλους διαλύονται και πως γίνονται πρόθυμοι να ακολουθήσουν την καθοδήγησή σου. Τώρα πλέον γνωρίζεις πως να ξεκλειδώνεις την απόλυτη εμπιστοσύνη χρησιμοποιώντας τη σκοτεινή ψυχολογία. Τι συμβαίνει όμως όταν κάποιος προσπαθεί να πάρει τον έλεγχο εφαρμόζοντας πάνω σου την απόλυτη ψυχολογική τιμωρία? Το ghosting. Την ξαφνική και ολοκληρωτική απόρριψη χωρίς καμία προειδοποίηση. Αν το έχεις νιώσει, γνωρίζεις ακριβώς τα συναισθήματα που προκαλεί. Αν θέλεις να μάθεις γιατί το κάνουν, αλλά και το πώς ακριβώς θα τους κάνεις να το μετανιώσουν, το επόμενο βίντεο σε περιμένει ήδη στην οθόνη σου. Κάνε κλικ τώρα. Αν βρήκες αξία σε όσα συζητήσαμε σήμερα, κάνε like στο βίντεο και subscribe στο κανάλι. Κλείνοντας την σημερινή ανάλυση, θέλω να θυμάσαι, η γνώση είναι δύναμη. Θα σε δω στην επόμενη ανάλυση.